Καλησπέρα σε όλα τα Hadi Brangels και αυτό το βίντεο θα είναι λίγο ένα τσακ διαφορετικό. Εδώ δεν θα πάρουμε το βελονάκι να πλέξουμε εσείς και εγώ, θα κεντήσουμε και θα δούμε όλο αυτή τη μαγική τεχνική, την τεχνική του καμβά ή του πλαστικού καμβά αλλιώς, το κέντημα αλλιώς, η τσάντα κέντημα. Έχουμε ετοιμάσει μια ομορφιά εδώ, αλλά γενικά σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για πολλά πράγματα. Δείτε λιγάκι, αυτό είναι ένα έτοιμο τσαντάκι shape, έχει το σχήμα δηλαδή τσαντούλας. Δείτε το τι όμορφο που είναι, το βλέπετε? Και μάλιστα για κάποιον που δεν πλέκει, είναι μια πολύ ωραία λύση, φυσικά, στα έτοιμα τσαντάκια φύλου καμβά. Εντάξει, το κέντημα θέλει τη δουλειά του, θέλει το κέντηματάκι του, θέλει το χρόνο του, ειδικά αυτές που πλέκετε δεν προτιμάτε το κέντημα. Αλλά υπάρχει και ένα μεγάλο κοινό και πολλά Hadi Girls που θέλουν πολύ να μάθουν την τεχνική αυτή. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για όλα τα είδη καμβά μαζί και τα νήματα που μπορούν να κεντηθούν πάνω σε αυτούς και όλα τα μυστικά και τα κολπάκια τους. Θα δούμε όμως μαζί και αυτό το συγκεκριμένο κέντημα, αυτό το συγκεκριμένο σχέδιο, ενώ τα σχέδια που μπορείτε να κάνετε είναι άπειρα. Αλλά δεν μπορούμε να τα δείξουμε όλα, θα τα πούμε μέσα στο βίντεο. Πάμε λιγάκι να σας δείξω λοιπόν τι κάνουμε τους καμβάδες. Αυτό λοιπόν είναι το φύλλο καμβά, εδώ είναι το μεσαίο. Θα σας δείξω εγώ και τα τρία μεγέθη τώρα, γιατί θέλω να δείτε κάτι. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα μεγέθη καμβάδων που έχουν σχήμα. Δείτε τη διαφορά. Κεντημένο είναι αυτό εδώ. Θα σας δείξω και τα υπόλοιπα. Το μεγάλο είναι αυτό και για να καταλάβετε είναι αυτό εδώ το τσαντάκι. Βλέπετε? Σε αυτό το κομμάτι. Και ενώνουμε και τα πλαϊνά μετά στην άκρη. Αυτά εδώ όλα που βλέπετε στους καμβάδες της Hadi Brand κόβονται. Είναι μικρά δωράκια που μπορείτε να τα κεντήσετε, να τα βάλετε πάνω στην τσάντα ή ό,τι άλλο εσείς θέλετε. Υπάρχει ακόμα ο ίδιος καμβάς σε shape φύλλο παραλληλόγραμμο, που αυτό το κόβεις ή το κάνεις μόνο ένα καπάκι ή το κάνεις ένα έτσι φάκελο ή το γυρνάς, αλλά γενικά θα γίνει στενός λίγο, ή βασικά το κόβεις και το κάνεις λωρίδες για να το βάλεις πάνω σε μια πλεχτή τσάντα, σε μια υφασμάτινη τσάντα, ό,τι θέλετε εσείς. Οι συγκεκριμένοι λοιπόν καβάδες εδώ και εδώ έχουν 3 μιμί τρυπούλα. Τι σημαίνει αυτό? Κεντιούνται με συγκεκριμένα νήματα. Ένα από τα νήματα είναι το αγαπημένο μου πανδώρο. Για να καταλάβετε, έχει κοπεί από εμάς στην παραγωγή να είναι λεπτό και όμορφο και να κεντιέται πάνω σε αυτήν εδώ την τρυπούλα. Και φυσικά η ράφια που βλέπετε εδώ, το χόρτο που είναι πλακέ, όπως και η τσαντούλα αυτή, εδώ που το βλέπετε, που είναι και αυτό για να κεντηθεί σε αυτά τα φύλλα καμβά. Έχουμε λοιπόν δύο ιδανικά νήματα για να κεντηθούν και να μπορούν να βγαίνουν όποιο κέντημα έχουμε δει. Μια σταυροβελονιά, ένα λευκαδίτικο, μια κρητική βελονιά, το κομπλέν. Γενικά μπορούμε να ανατρέξουμε στα παλιά κεντήματα και σχέδια που είχε η γιαγιά μας και ό,τι έχει κάνει σε ένα τραπεζομάντιλο, ό,τι έχει φτιάξει σε μια ωραία κεντητή κουβερτούλα, ό,τι έχει κάνει σε ένα σεμέν που το έχει κεντήσει, ένα ιταμί κάτι, εσείς μπορείτε να το κάνετε σε αυτή τη τσάντα. Γενικά το Pinterest, Instagram και όλα αυτά είναι γεμάτα με σχέδια, συν εμείς που μπορούμε να σας δώσουμε πάρα πολλά. Γιατί το έχουμε εξελίξει αυτό το κομμάτι σε μία μαγεία και την αγαπάμε πολύ αυτή την τεχνική. Πάμε όμως να δούμε ακόμα έναν καβά που θα σας αρέσει και είναι λίγο μεγαλύτερος και είναι με διαφορετικό νήμα. Είναι λοιπόν ο καμβάς ο 0,5 που είναι με το μέτρο. Σας έχω κόψει ένα κομμάτι εδώ για να καταλάβετε. Είμαστε 0,3, 0,5 εδώ η τρυπούλα, έτσι το μετράμε. Το συγκεκριμένο καμβάς είναι με το νήμα ταλιατέλα. Είναι πιο χοντρό, πιο φαρδί μάλλον από το πανδώρο που είδαμε πριν και είναι για να κεντηθεί και να βγάλει τα ίδια σχέδια σε αυτό το καμβά. Άρα καταλαβαίνετε ότι αν έχουμε το ιδανικό νήμα με το κατάλληλο καμβά, βγαίνει η ίδια βελονιά, το ίδιο σχέδιο που έχουμε αποφασίσει και θα βγάλει μια ομορφιά σε σχέδιο, να βγει σωστά, να έχει μετρήματα όπως λέμε. Γιατί το κέντημα έχει άλλες ορολογίες από το βελονάκι. Θα μιλήσουμε και για αυτές. Εννοείται αν θέλετε μπορεί να κάνετε δοκιμές και με άλλα νήματα, μπορεί να δοκιμάσετε και κορδόνια. Θα δείτε εσείς, δεν ξέρεις ποτέ τι η φαντασία σου μπορεί να βγάλει και να δημιουργήσει. Εμείς απλά προτείνουμε τα ιδανικά για να σας βγουν σίγουρα όλα τα σχέδια. Αν χρησιμοποιήσετε άλλα νήματα, μπορεί να μην βγει σίγουρα το κάποιο σχέδιο, να δυσκολευτείτε, να αφήνει κενά στον καμβά. Το θέμα είναι να κάνουμε μια τσάντα και να είναι αυτή εδώ η ομορφιά που βλέπετε. Λοιπόν, πάμε όμως τώρα να ξεκινήσουμε να δούμε εσείς και εγώ αυτό το σχέδιο και τα μυστικά του shape, του φύλου καμβά.
Θα ξεκινήσω με το medium και θα σας πω πώς ξεκινάμε για να μπορείτε να κάνετε οποιοδήποτε σχέδιο εσάς σας αρέσει. Λοιπόν, θα κρατήσω το μεσαίο, το ίδιο με αυτό, θα μπορούσα να κρατήσω και το μικρό και το μεγάλο. Είναι ακριβώς το ίδιο αυτά που θα δείτε σε όποιο και να κάνετε. Αφήνω λίγο κάτω τα υπόλοιπα στοιχεία που δεν τα χρειάζομαι και πάμε να δούμε εδώ. Καταρχήν, αν πιάσετε τον καμβά, η μία πλευρά εδώ είναι λίγο, πώς να σου το πω, έχει κάποιες εγκοπές, όχι τόσο πολύ, και το άλλο είναι τελείως λία. Αυτή είναι η καλή που πρέπει να είναι το κέντημα. Χαϊδέψτε λοιπόν τον καμβά και καταλάβετε από πού πρέπει να είναι. Αυτή είναι η πίσω πλευρά και αυτή είναι η καλή που θα πρέπει εμείς να ξεκινήσουμε το κέντημα. Ψαλίδι. Πριν ξεκινήσουμε οτιδήποτε, κόβουμε οτιδήποτε έχει εδώ ο καμβάς. Άλλες φορές τα έχει αυτά, άλλες φορές δεν τα έχει. Αυτά εδώ μπορείτε να τα κάνετε, να τα κεντήσετε και να τα βάλετε σε μια ωραία τσαντούλα. Να τα κάνετε στολίδια, να τα ράψετε επάνω, να τα κρεμάσετε, ό,τι σας αρέσει εσάς. Λοιπόν, κόβουμε καλά, κοιτάμε πρώτα να μην έχει κανένα άλλο δοντάκι και χωρίς να χαλάσουμε τα ωραία του τις τρύπες. Γιατί αν χαλασούν οι τρύπες δεν θα μπορείτε να κεντήσετε. Τα αφήνω και αυτά στην άκρη. Και τι είναι τώρα αυτό? Προσέχτε με. Αυτό είναι το αυτό είναι το μπροστινό μέρος της τσάντας. Εδώ. Εδώ που είναι το καπάκι, γυρνάει εδώ λοιπόν αυτό. Και μόλις ολοκληρώσουμε το κέντημα έχουμε μόνο να ενώσουμε και να ράψουμε τα μαγνητάκια. Το βλέπετε? Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε τα υλικά για αυτή την ωραία τσαντούλα. Θα αφήσω και το ψαλιδάκι θα το χρειαστούμε. Λοιπόν, σίγουρα ένα ψαλίδι, εδώ το χρειαζόμαστε συνέχεια κορίτσια το ψαλίδι. Θα χρειαστούμε ένα βελονάκι νούμερο 3 εργονομικό ή οποιοδήποτε άλλο εδώ στην άκρη, μικρό, 2,5-3, οτιδήποτε. Σίγουρα ράφια γύρω στα 110 γραμμάρια. Εδώ σας βάζω 2 τσιλεδάκια, αλλά αν είναι των 25 γραμμάριων θα χρειάζεται 4-5. Γιατί η πλέξη τρώει αρκετά, γιατί μπαίνουμε και ξαναμπαίνουμε. Σε άλλα κεντήματα τρώμε πολύ λιγότερο νήμα. Μία φόδρα, εντάξει, εδώ διάλεξα μια ωραία τσαχπίνικη. Θα βάλω 2 μαγνητάκια, μου αρέσει να κλείνει εδώ και στην άκρη. Και ποδαράκια, τα μεταλλικά της Hadbrand. 4, γιατί στέκεται καλύτερα αυτή η τσαντούλα από 2. 2 μεταλλικές καμάρες που θα μπουν εδώ στο πλάι και από εδώ για να κρεμαστεί η αλυσιδούλα. Έχω επιλέξει όποια αλυσίδα μας αρέσει. Κοιτάξτε λίγο αυτές τις ωραίες, τις ρέζα, κοκάλινες, στιβαρές της Hadbrand. Και το ένα χρώμα μου αρέσει και το άλλο. Και φυσικά τα 2 μου όπλα. Μπορούμε λοιπόν αυτή την τσάντα να την κεντήσουμε ή με μία βελόνα μπετονιά, την πλαστική, την πράσινη που έχω εδώ, ή με μία σακοράφα μεταλλική που όλοι έχουμε στο σπίτι, απλά να είναι λίγο λεπτούλα. Το μικρό μέγεθος για να μπορεί να μπαίνει ωραία από την τρυπούλα. Εμένα με βολεύει η βελόνα μπετονιά. Φυσικά υπάρχει επικινδυνότητα, να το πω έτσι, να τη σπάσουμε λίγο πιο γρήγορα, αν το κέντημά μας είναι να μπούμε πολλές φορές από μία τρυπούλα. Προσέχουμε όμως, ναι. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσουμε, για να μαζέψω εγώ τα ωραία μου τα υλικά εδώ στην άκρη και αυτές τις ωραίες αλυσίδες που χτυπάνε πολύ. Το ψαλίδι θα το χρειαστώ μόνιμα. Αφήνω τα μεταλλικά που θα είναι για το τέλος κάπου εδώ στην άκρη και πάμε να πάρω το ωραίο κουβαράκι που έχω φτιάξει. Τι κάνουμε για αρχή? Για την πρώτη σας βελονιά, ειδικά αν ξεκινάτε τώρα, κόψτε ένα κομμάτι μεγάλο, αλλά όχι και τεράστιο. Όσο προχωράτε και εκπαιδεύετε το χέρι σας, θα κόβετε και ακόμα λίγο μεγαλύτερο, βλέπετε? Γιατί αυτό θα σας βοηθήσει να μην μπερδευτείτε και να συμπερδεύονται τα νήματα. Για πρώτη φορά λοιπόν θα μου κόψετε ένα κομμάτι 2-3 μέτρα. Αν προχωράτε και είσαστε έμπειρες, κόψτε και περισσότερα και θα το τραβάτε καιτώντας. Λοιπόν, παίρνουμε την άκρη, το περνάμε μέσα από τη βελόνα μπετονιά, εδώ, όπως κάνουμε για να κεντήσουμε οποιοδήποτε άλλο. Ένα κολπάκι θα σας πω, οποιοδήποτε σχέδιο και να επιλέξετε και δεν ξέρετε αν θα βγει, γιατί δεν το έχει κάνει κάποιος άλλος και θέλετε να μετρήσετε, αλλά δεν θέλετε να κεντήσετε και να το χαλάσετε και να βγει στραβό, γιατί αυτή η τσάντα πρέπει να είναι ισομερές στο σχέδιο, να βγαίνει ωραία. Ξεκινήστε από το κέντρο. Και τι κάνω? Διπλώνω τον καμβά μου. Βλέπετε? Βρίσκω το μεσαίο. Πού είναι? Αυτή είναι η μεσαία σειρά, βλέπετε εδώ. Το αφήνω. Λοιπόν, το σχέδιο το συγκεκριμένο όμως θα το ξεκινήσω όπως και όλα τα σχέδια τα περισσότερα, σας προτείνω από την τρίτη σειρά. Εδώ. Το πολύ δεύτερη. Από εδώ λοιπόν. Εδώ θα μπορείτε να δείτε και το σχέδιο και θα σας βγάλω και το έτοιμο να το κοιτάτε όπως και εγώ, σαν να είχα ένα χαρτί κοντά μου. Βλέπετε? Θα το βάλω από την άλλη, να μην σας ενοχλεί από εδώ.
Λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι το έτοιμο που εγώ θα μπορούσα να είχα ένα χαρτί και να διαβάζω τα μετρήματά μου αυτή τη στιγμή. Εδώ λοιπόν θα ξεκινήσω. Έχω πάει στην τρίτη σειρά, περνάω τη βελόνα μου, κρατάω αρκετό νήμα πίσω, δείτε με λίγο, που θα κεντιέται και αυτό ενδιάμεσα. Και είμαστε εδώ. Μετράμε και αυτό το κουτάκι που είμαστε. 1, 2, 3, 4, 5. Μπαίνω στο 5ο. Προσέχτε με πώς κρατάω τον καμβά μου. Αφήνω το νήμα να κρατήσει το φάρδος του, το πλάτος του. Πάω εδώ κάτω, στο επόμενο. Μπαίνω στην ίδια τρυπούλα. Κάνω ένα ολόκληρο λουλουδάκι να το δείτε. Τα υπόλοιπα είναι σε σχεδιάγραμμα. Ειλικρινά δεν υπάρχει λόγος να σας τα κεντάω. Λοιπόν, εσείς έχετε να μετρήσετε μόνο για να είστε σίγουρες που θα μπείτε. Να είναι 5 οι τρυπούλες. Από εκεί που μπαίνετε και από εκεί που θα βγείτε. Εδώ. Μπαίνω εδώ πάλι στο επόμενο. Κάνω ταυτόχρονα από κάτω το νήμα, βλέπετε, μέσα στο κέντημά μου. Πάω στην ίδια τρυπούλα που έχω ξεκινήσει το λουλουδάκι και αρχίζω το κέντημά μου. Εδώ. Κρατάμε και το φάρδος του λίγο αν σας γυρνάει το νήμα. Θέλει λίγο υπομονή στην αρχή. Πάω πάλι εδώ. Πάλι εδώ. Και πάμε τώρα κυκλικά να ολοκληρώσουμε το λουλουδάκι μας. Πάμε εδώ, είμαστε εδώ, μετράτε κιόλας. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ ακριβώς. Μην μπερδευτούμε κιόλας. Ένα τελευταίο για να δείτε λιγάκι πώς ολοκληρώνεται το πρώτο λουλουδάκι. Λοιπόν, βλέπετε, από πίσω εγώ έχω πιάσει ήδη βλέπετε σιγά σιγά που πιάνω την ακρούλα μου. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα για να προχωρήσουμε. Αν δείτε εδώ στο έτοιμο, όπως θα ήταν και ένα σχέδιο που θα είχαμε, ενδιάμεσα από τα λουλουδάκια υπάρχει αυτό ο σταυρός, ας τον πούμε, το χιαστή. Τι σημαίνει λοιπόν, από το σημείο εδώ που είμαστε στο κέντρο, ακριβώς ευθεία, θα πρέπει να αφήσουμε ένα κουτάκι και να ξεκινήσουμε από εδώ το επόμενο λουλουδάκι μας. Βλέπετε, εδώ. Και θα
θα σας το εξηγήσω. Και θα πάμε πάλι κυκλικά. Τι θέλουμε πάλι? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Μετρήσαμε λοιπόν την καινούργια κούπα, όπως λέγεται στο κέντημα. Το κεντρικό μας είναι αυτό. Ας πάω εγώ από εδώ, από κάτω, θα πάω δεξιόστροφα. Έτσι θα το κεντήσω. Υπάρχει και ένας άλλος τρόπος να κάνετε πρώτα το σταυρό του λουλουδιού και μετά να πάτε και να φτιάξετε τα υπόλοιπα. Εγώ θα σας δείξω λίγο, γιατί πραγματικά δεν έχει ουσία να σας κεντήσω ένα σχέδιο. Το θέμα είναι να μάθετε τον Canva και πώς εσείς θα κάνετε το δικό σας σχέδιο μέσα σε αυτό. Πάμε λίγο από εδώ και συνεχίζουμε. Αυτό λοιπόν θα πάει κυκλικά. Θέλω να σας δείξω τι θα γίνει μόλις τελειώσει το νήμα μου. Απλά θα βάλω ένα καινούριο, θα πάω πάλι και θα το στερεώσω, ακριβώς ό,τι κάνουμε και στο κέντημα. Ό,τι κάνανε οι γιαγιάδες μας, οι μαμάδες μας. Κάποια κεντούσε, δεν μπορεί. Εδώ. Και βλέπετε τα λουλουδάκια βγαίνουν και ανάλογα το χρώμα. Εδώ έχω διαλέξει δίχρωμη ράφια χόρτο. Βγαίνουν ανάλογα πως είναι κομμένο. Δηλαδή κάποιο μπορεί να βγει πιο ροζ, κάποιο πιο πράσινο. Αν ήταν μονόχρωμο, αντιλαμβάνεστε, θα έβγαινε μονόχρωμο. Θα μπορούσαμε όμως να συνδυάσουμε δύο μονόχρωμα. Ένα για τους σταυρούς, ένα για μέσα. Το λουλούδι. Εδώ. Λοιπόν, κορίτσια, και τι κάνουμε τώρα? Αν έχει τελειώσει το νήμα μας, απλά πείτε ότι έχει τελειώσει εδώ. Παίρνουμε ένα καινούριο κομμάτι καταρχήν, κόβουμε όσο νομίζουμε εμείς ότι δεν θα το τραβολογάμε πολύ, το ξαναβάζουμε στη βελόνα μας, μάλιστα πριν το βάλουμε, κάθεσα να σας δείξω και αυτό. Πάμε πίσω, στερεώνουμε λίγο όπου νομίζουμε εμείς καλύτερα, γιατί στο τέλος του κεντήματός μας όλα αυτά τα κομματάκια, κάθεσα να το περάσω κάπου ωραία να μην σας χαλάσω το σχέδιο, από εδώ, εκεί. Αντιλαμβάνεστε, μόλις τελειώσουμε όλο αυτό το κέντημα θα έχει πολλά τέτοια μικρά εδώ που θα πρέπει να τα στερεώσουμε, να τα ράψουμε, να τα κολλήσουμε. Προτείνω το στερέωμα με πάρα πολύ καλό τρόπο. Βάζουμε λοιπόν την καινούρια κλωστή και συνεχίζουμε τις κουπίτσες μας μέχρι να βγαίνουν 5. Όπως εδώ. Πάμε να σας το δείξω λιγάκι στο έτοιμο για να δούμε λιγάκι μια λεπτομέρεια. Βλέπετε, εδώ είναι το κεντρικό μου λουλουδάκι. Έχω αφήσει ένα κουτάκι και έχω κάνει το επόμενο. Μου βγαίνει άλλο ένα. Το βλέπετε εδώ? Το ένα εδώ το αφήνουμε, το κουτάκι αυτό, για να μπορούμε να κάνουμε το χιαστή. Που θα σας ξεκινήσω τώρα να σας το κάνω για να το δείτε κιόλας. Μέχρι το τέλος του σχεδίου δεν βγαίνει. Δηλαδή, θα μένουν πάντα ανάλογα το σχέδιο κάποια κουτάκια. Εδώ εμένα μου έχουν μείνει 1, 2, 3, 4, 5 εδώ. Αλλά εδώ πέρα που στενεύει μπορεί να είναι και 4. Σε αυτό το σημείο λοιπόν μετά θα δούμε τι θα κάνουμε. Εδώ μου βγήκαν 2, 4, 5 λουλουδάκια, 5 λουλουδάκια, προχωράω μέχρι εδώ, αφήνω το κομμάτι που είναι τα πλαϊνά και ο πάτος, να κάνω το ίδιο το κομπλέν που θα κάνω εδώ και συνεχίζω από εδώ, όπως ξεκίνησα εδώ, βλέπετε που τα λουλουδάκια είναι στη μέση εδώ. Γίνεται το μισό, γιατί αυτά φτάσανε. Αυτό μπορεί να το καταλάβει κάποια που πραγματικά κεντάει ή που έχει κάποιες λίγες γνώσεις. Αλλά βήμα-βήμα μπορούν όλοι να το κάνουν. Πάμε να σας δείξω λιγάκι πώς κάνουμε το χιαστή. Θα μπούμε εδώ, βλέπετε. Έχουμε αφήσει αυτό εδώ το κεντρικό. Πάλι με 5. Είναι 5 πάλι, τα βλέπετε, όπως κάναμε και το λουλουδάκι μας. Εδώ. Κάνω την πρώτη ακτίνα του σταυρού μου, εδώ. Πάω εδώ στο επόμενο, πάω από κάτω τώρα για να μου βγει το κέντημά μου. Ξαναμπαίνω στο ίδιο κεντρικό σημείο του σταυρού. Και μας έχουν μείνει 2 ακτίνες ακόμα. Οι ακτίνες λοιπόν είναι εδώ το κεντρικό τους, θα ξεκινήσω από εδώ για να είναι 5 πάλι. Και θα πάω εδώ στο κεντρικό, στην κεντρική τρύπα που αποφασίσαμε ότι είναι του σταυρού. Και έχουμε και εδώ, γιατί
έπρεπε εδώ, συγγνώμη. Θέλει μέτρημα, κορίτσια, έτσι. Δεν θέλω να... Όπα, το έκανα κι εγώ λάθος. Το είδατε? Καθίστε, δεν πειράζει. Αυτά είναι εύκολα. Τα χαλάμε μαζί και τα ξανακάνουμε. Θέλει να βλέπουμε συνέχεια το σχέδιο για να μην μπερδευτούμε. Αλλά απ' την άλλη, ξυλώνουμε λίγο, ξαναπερνάμε. Πήγα ένα κουτάκι πιο κάτω. Αυτά θέλω να προσέξετε κι εσείς. Πρέπει λοιπόν να έχουμε μπροστά μας το σχεδιάκι, να είμαστε συγκεντρωμένες για να μας βγει ωραία το σχεδιάκι μας. Είχα πάει εδώ, πρέπει να πάω ένα κουτάκι πιο πάνω. Βλέπετε? Γιατί εδώ κάνω το μεγάλο σταυρό. Όριστε. Όταν τελειώσετε λοιπόν το σχέδιο, βλέπετε υπάρχει κάπου για το μεγάλο σταυρό και κάπου μένει κενό για το μικρό σταυρό. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Όπου έχει περισσότερα κουτάκια κάντε το μεγάλο, όπου έχει λιγότερα κάντε το μικρό. Το βλέπετε εδώ, αυτό. Εγώ θέλω πιο πολύ να σας δείξω τι κάνουμε στο περιμετρικό εδώ γύρω-γύρω. Όταν λοιπόν ολοκληρώσετε όλο αυτό το ωραίο κέντημα και τους σταυρούς όπως είναι σε αυτό το σημείο, ξεκινάμε το κομπλέν μας. Από οπουδήποτε θέλετε. Έχει δουλίτσα. Λοιπόν, θα σας το πάω λίγο στην άκρη για να μην σας μπερδεύω με το σχέδιο. Αν ξεκινήσω από εδώ, σημαίνει θα πάω να γεμίσω και αυτά. Πάω λοιπόν από εδώ και ξεκινάω να κάνω το μισό, τη μισή σταυροβελονιά όπως λέμε. Όλο να το γεμίσουμε, όλο. Μισή σταυροβελονιά. Πάλι δίπλα μισή σταυροβελονιά. Κομπλέν είναι το όνομά του. Για όποιον δεν το ξέρει. Κάνουμε αυτά λοιπόν που δεν χρειάζονται σχέδιο, άρα πάμε απλά και γεμίζουμε τον καμβά μας με υπομονή. Λοιπόν, βλέπετε, γεμίζω, μπαίνω πάλι στην ίδια τρυπούλα γιατί πάει λίγο πλάγια το κομπλέν επίτηδες και γεμίζω ωραία όλο το κομμάτι αυτό. Κρατάω και το φάρδος του νήματός μου όσο μπορώ για να μην βγαίνει ο καμβάς και φαίνεται από μέσα. Εδώ, βλέπετε. Ξανά εδώ. Κάνω και λίγο με τη βελονίτσα μου έτσι για να ανοίγουν και να δείχνουν πλατιά και ωραία. Και γεμίζω όπου νομίζω ότι θέλει γέμισμα. Τα πάντα, ό,τι κουτάκι μείνει. Πλαγιαστά λοιπόν το κομπλέν ή μισή σταυροβελονιά. Βλέπετε που αρχίζει και γεμίζει. Θα σας κάνω λίγα ακόμα, αλλά δεν έχει καμία ουσία. Θέλω να σας πω λιγάκι τα βήματα. Αυτό το κάνουμε σε όλους τους καμβάδες, εφόσον έχετε το κατάλληλο νήμα και την κατάλληλη τρυπούλα για το νήμα. Δηλαδή αυτό μπορεί να γίνει και στο 0,5 με την ταλιατέλα, στο 0,3 που είναι αυτά τα φύλλα καμβά μπορεί να γίνει και με τη ράφια, αλλά και με το νήμα πανδώρο. Προχωράω λοιπόν έτσι και αυτό το κομπλέν που σας δείχνω εδώ, βλέπετε πόσο λίγο έχω κάνει τόση ώρα. Γιατί σας μιλάω κιόλας μαζί. Θα προχωρήσει να γεμίσει όλη αυτή εδώ η ομορφιά. Θα έχουμε τελειώσει πρώτα όμως τα σταυρουδάκια μας. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ, στο διάδρομο το λέω εγώ, είναι τα πλαϊνά με το πάτο. Γύρω-γύρω περιμετρικά λοιπόν παντού και μετά θα γίνει το ένωμα της τσάντας μας. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να δούμε άλλο αυτό το ωραίο κομπλέν. Θέλει τώρα εδώ χρόνο και ομορφιά από εσάς. Θα κόψω το νήμα πάλι, θα αφήσω στην άκρη για να μπορέσω να σας δείξω το επόμενο βήμα. Γενικά, άντε να το γυρίσουμε να σας στερεώσω κιόλας, να το δείτε. Είπαμε, στο τέλος όταν τελειώσουμε, πριν φοδράρουμε, πριν οτιδήποτε, πάμε και τα στερεώνουμε όλα αυτά καλύτερα ακόμα. Τα κοιτάμε ένα-ένα. Μην ανοίξει το κέντημά μας την ώρα που κρατάμε την τσάντα μας. Στερεώνουμε πρόχειρα προς το παρόν και γυρνάμε. Θα σας δείξω τώρα τι κάνω εγώ. Δεν είναι απαραίτητο. Αν δείτε εδώ στην τσάντα την έτοιμη, έχω κάνει ένα λυσιδάκι γύρω-γύρω, το βλέπετε. Είναι ομορφιάς.
δεν μπαίνουμε και ενώνουμε μέσα από το αλυσιδάκι, μπαίνουμε και ενώνουμε καμβά με καμβά, όπως εδώ που βλέπετε. Αλλά το αλυσιδάκι είναι ένα πολύ ωραίο, πώς θα το πω, του δίνει μια άλλη αρχοντιά, το βλέπετε κι εσείς και δεν φαίνεται πουθενά ο καμβάς. Πάμε λοιπόν εδώ να σας δείξω τι θα κάνουμε. Παίρνω το νήμα μου, ξεκινάω από ένα σημείο που με βολεύει, εσάς, εμένα, οποιονδήποτε. Ας ξεκινήσω από εδώ που το έχω μάθει. Εδώ προσέχουμε πάρα πολύ. Μπορεί να θέλετε και 2 και 2,5 βελονάκι. Μπαίνουμε μέσα, βλέπετε. Μπαίνω ή στο επόμενο ή στα 2. Εμένα μου αρέσει ένα 2 τρυπούλες εδώ στον καμβά αυτόν. Ένα 2 τρυπούλες, βλέπετε. Και κλείνω το αλυσιδάκι μου. 1-2 κουτάκια, μπαίνω στο δεύτερο. Το κάνω ωραίο και σφιχτουλό έτσι όσο μπορώ για να δείχνει ωραίο. Δεν το θέλουμε πολύ μεγάλο. Ανά 2 κουτάκια λοιπόν περνάω και κάνω αλυσιδάκι. Με προσοχή. Ξέρω ότι είναι μεγαλύτερη ταλαιπωρία. Πολλές δεν θέλετε να το κάνετε αυτό, αλλά βγαίνει πιο ωραία η τσάντα μας. Εδώ. Στήσετε λοιπόν έτσι περιμετρικά όλο μέχρι να τελειώσουμε εδώ. Θα περάσετε από εδώ, εδώ, εδώ και θα φτάσουμε εδώ να το ολοκληρώσουμε και να δούμε μετά το ένωμα. Λοιπόν, κορίτσια μου, για δείτε εδώ τι ομορφιά έχουμε φτιάξει. Τελειώσαμε και το γαϊτανάκι εδώ γύρω-γύρω τα λυσιδάκια. Βλέπετε, το στερεώσαμε. Και υποτίθεται σε αυτό το βήμα, βλέπετε δεν είναι ολοκληρωμένο, αλλά δεν πειράζει τώρα. Το κέντημα θέλει μέρες για να το τελειώσουμε όλο. Πρέπει να καθόμαστε, δεν μπορούμε να κάνουμε και 8 ώρες την ημέρα. Σε αυτό το σημείο λοιπόν έχει τελειώσει το κομπλέν που είδαμε γύρω-γύρω. Εδώ έχουμε κεντήσει και έχουμε κάνει και το αλυσιδάκι. Εδώ λοιπόν, πριν από οποιοδήποτε βήμα, μπαίνουν όλα τα μεταλλικά. Τα ποδαράκια και οι καμαρούλες. Έλατε να σας τα δείξω και λίγο στο έτοιμο. Ποδαράκια εδώ έχω βάλει 4, βλέπετε. Φαίνεται ποιος είναι ο πάτος, είναι αυτό εδώ το κομμάτι ο πάτος και οι καμαρούλες εδώ. Πριν μπει η φόδρα, πριν κάνουμε οτιδήποτε και όλα αυτά τα ωραία. Τα ποδαράκια λοιπόν μπαίνουν εύκολα. Δείτε, έχει 2 εδώ ανοίγματα. Πάμε στο ίδιο σημείο, μετράμε να είναι λίγο πιο μέσα, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, αλλά λίγο πιο μέσα. Θα πάτε εδώ κάπου, το 1. Ανοίγουμε ωραία τα 2 αυτά ποδαράκια. Δεν χρειάζεται καν ασφάλεια για να καταλάβετε. Εδώ και μένει. Βάζουμε και το επόμενο ακριβώς στην ίδια σειρά και ένα πιο κάτω από εκεί που τελειώσει το σχέδιό μας. Φυσικά από κάτω, μην ξεχνάτε, έχει κομπλέν. Είναι ήδη κεντυμένο. Το γυρνάω λίγο για να το δείτε. Εδώ. Και το ίδιο κάνουμε και για τα άλλα 2 ποδαράκια. Οι καμαρίτσες έχουν οι συγκεκριμένες, είναι αυτή εδώ. Δείτε τη λίγο. Είναι ένα ωραίο ημίκυκλο, όπως και εδώ. Και από κάτω η κούρμπα του με τα 4 ποδαράκια και μία ασφάλεια. Πάλι με τον ίδιο τρόπο μετράμε από εδώ 1, 2, 3, 4 σειρές εκεί που θέλετε. Από κάτω είναι ήδη κεντυμένο. Σε εμάς δεν είναι τώρα. Στο δικό σας θα είναι, ναι. Λοιπόν, μπαίνετε με πολύ προσοχή, πιέζετε λίγο τα ποδαράκια, βάζετε μέσα. Καθίστε να πάρω και το πενσάκι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ανοίγω λίγο το ποδαράκι εδώ όπως βλέπετε. Τα στερεώνουμε. Βάζουμε την ασφάλεια, εδώ θέλει προσοχή, είναι και το άχαρο κομμάτι λίγο εδώ. Τα κλείνουμε, δεν είναι απαραίτητο να μπουν όλα και βάζουμε και κλείνουμε τα ποδαράκια προς τα μέσα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Εντάξει, το επόμενο βήμα για αυτή τη τσάντα, ακολουθήστε με στα βήματα που σας λέω, είναι να βάλουμε τη φόδρα μάλλον, πρώτα απ' όλα. Γυρνάμε λοιπόν το πλεχτό μας από την ανάποδη, στερεώνουμε με τη βελόνα μπετονιά και με ό,τι άλλο τρόπο μπορούμε πάρα πολύ καλά αυτά. Αν νομίζετε ότι έχετε κάποιο νήμα που χρειάζεται και μπορεί να ραφτεί κιόλας με βελόνα και κλωστή, κάντε το. Αυτά λοιπόν αρχίζετε και τα περνάτε πάρα πολύ βαθιά, δεν τα κόβετε όσο μπορείτε και τα μαζεύετε πριν μπει η φόδρα μας. Πάρα πολύ. Κοιτάτε πάρα πολύ καλά τις ακρούλες που έχω υπολείμματα, τι έχω αφήσει, όλα ωραία στερεωμένα
Και αν βλέπετε και γλιστράει το νήμα που χρησιμοποιείτε, μου βάζετε βελόνα και κλωστή και τα ράβετε εδώ σε ένα σημείο. Δεν τα κόβετε κοντά πολύ. Το επόμενο βήμα εδώ είναι να βάλουμε τη φόδρα μας. Εγώ έχω διαλέξει εδώ αυτή τη φόδρα, θα ανατρέξετε τώρα στο βίντεο με τις σφόδρες και θα πάτε στο κομμάτι που είναι ευθεία. Ευθεία το πλεχτό που λέω εγώ μέσα. Τι κάνετε τη διαφορά εδώ? Σχεδιάζετε το κομμάτι που θέλετε, λίγο πιο χαλαρό, με το ωραίο μας το σαπουνάκι που σας έχω δείξει, γυρνάμε και αρχίζουμε και ράβουμε έξω από το γαϊτανάκι εδώ ή πάνω στο γαϊτανάκι που έχουμε τη φόδρα μας. Αυτό είναι το επόμενο. Και τι μας έχει μείνει μετά? Το ένομα και τα μαγνητάκια. Τα μαγνητάκια μπαίνουν στο τέλος. Πάμε να δούμε το ένομά μας. Παίρνω πάλι την ωραία τη βελόνα μπετονιά που πρέπει να σας πω ότι τη σχάνω συνέχεια, δεν έχω θέμα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω και 5 και 6 για να κεντήσω ένα ωραίο τσαντάκι. Λοιπόν, το ψαλιδάκι μου, κόβω νήμα. Καθίστε λίγο να μην είναι πολύ μεγάλο και σας δυσκολέψω στην κίνησή μου. Εδώ. Χαμός έχει γίνει στον πάγκο μου. Χαμός. Βάζω και αυτά στην άκρη. Και εδώ. Έχουμε να ενώσουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή, για να το καταλάβετε κι εσείς, είναι πλεγμένη όλη η τσαντούλα μας και θα ξεκινήσω από τα πλαϊνά, από εδώ, να πάρει αυτή τη φόρμα η τσαντούλα. Για πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα το κάνουμε. Θα ξεκινήσω από αυτό εδώ το κομμάτι. Δεν θα μπω μέσα στο αλυσιδάκι, θα μπαίνω μέσα στο κουτάκι που έχουμε κάνει το αλυσιδάκι και θα πιάνω μόνο τον πλαστικό καμβά. Στην αρχή λίγο προσοχή. Λοιπόν, και πάλι από εδώ αφήνω ένα κομμάτι, βλέπετε, μπαίνω εδώ. Εδώ. Θέλει λίγο τη δύναμή μας εδώ, αλλά προσοχή μη σπάσουμε τον καμβά, βλέπετε. Αν μείνει κάτι που χρειάζεται, το περνάτε και δεύτερη φορά μετά από πάνω, μην αγχώνεστε, ορίστε. Εδώ. Και κάνουμε αυτό εδώ. Να μην σας το γυρίσω και σας μπερδέψω. Μπαίνουμε άλλη μία εδώ για να το γεμίσουμε όλο και με υπομονή. Ξέρω ότι είναι ο πιο δύσκολος τρόπος αυτός, αλλά θα με θυμηθείτε ότι είναι πολύ πιο ωραίο με το αλυσιδάκι γύρω-γύρω. Αν θέλετε, μπορείτε να μην κάνετε το αλυσιδάκι και θα είναι πιο εύκολο να μπαίνει αυτή τη στιγμή και να κάνετε το ένωμα που σας δείχνω. Αλλά με λίγη προσπάθεια παραπάνω θα δείτε πόσο πιο ωραίο θα βγει το τσαντάκι. Λοιπόν, ας το πιάσω και αυτό, δεν πειράζει. Το βάλουμε από κάτω να μην μας ενοχλεί. Εδώ. Βλέπετε, στερεώνουμε και κάτω την κλωστούλα μας καλά. Σας κάνω άλλο ένα. Κάθε φορά που τελειώνει το νήμα μας βάζουμε καινούριο στη βελόνα μας. Και θα σας το δείξω τώρα σε λίγο και στο έτοιμο να το δείτε. Μπαίνουμε. Και προχωράμε. Ενώνουμε αυτό εδώ το κομματάκι. Θα προχωρήσουμε μετά και θα το κάνουμε ψεύτικο κομπλέν εδώ στην άκρη για να μην φαίνεται ο πλαστικός καμβάς. Θα πάμε από εδώ, θα ενώσουμε αυτό το κομμάτι, θα πάμε εδώ και μετά εδώ. Το βλέπετε, αυτό εδώ θα κάνουμε. Πάμε όμως να σας δείξω λιγάκι στο έτοιμο, δείτε το λιγάκι, γιατί αυτό είναι στο άχαρο κομμάτι τώρα. Έλατε να το ανοίξουμε μαζί να το δείτε. Εδώ. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχει γίνει το ένωμα όπως βλέπετε, έχει γίνει το αλυσιδάκι, έχει γίνει το ένωμα, το κομπλέν. Προχωράμε το κομπλέν και εδώ βλέπετε στην άκρη του καμβά, γύρω που δεν θέλει ένωμα. Και πάμε από εδώ, συνεχίζουμε κανονικά. Εδώ σε αυτό το σημείο θα τα αφήσουμε πάλι να γεμίσουμε απλά τον καμβά και θα το περάσουμε μέχρι να ενώσουμε όλο το τσαντάκι. Και τι έχει μείνει ρε κορίτσια? Τα δύο ωραία μαγνητάκια που είναι ραφτά. Δηλαδή, με βελόνα ραπτικής και με τις κλωστές πολυεστερικές της Handy Brand. Βλέπετε,
Μην ξεχνάτε ότι δεν είναι απαραίτητο να κάνετε μόνο αυτό το σχέδιο, έχουμε πάρα πολλά. Άρα, κάθε φορά που παίρνετε ένα kit, παίρνετε υλικά και θέλετε να κάνετε ένα κεντητό ωραίο τέτοιο τσαντάκι, ζητήστε μας και ένα νέο σχέδιο. Το άλλο που μπορείτε να κάνετε, υπάρχουν τόσα σχέδια να βρείτε στο Pinterest. Μπορεί να έχετε σπίτι, μπορεί να έχει η μαμά, μπορεί να έχετε μια φωτοτυπία που δεν το περιμένετε και το σχέδιο να είναι καταπληκτικό. Εδώ είναι απεριόριστες οι δυνατότητες που μπορούμε να κάνουμε στο κέντημα. Δείτε αυτή την ομορφιά, ρε κορίτσια. Δείτε αυτή την ομορφιά, ειλικρινά, αυτά τα τσαντάκια είναι πανέμορφα, είναι ελαφριά, δεν χρειάζονται στακάρισμα, ειδικά αν δεν μπλέκετε. Είναι από τις καλύτερες ιδέες που μπορείτε να κάνετε για τσάντα. Το ξέρετε, το παίρνουν πολλά μικρά κοριτσάκια και κάνουν το κέντημα και μετά η μαμά ενώνει την τσαντούλα. Και αυτό γίνεται. Λοιπόν, κορίτσια μου όμορφα, αποφάσισα και σε αυτό εδώ το τσαντάκι ότι θα το δώσω δώρο. Θέλω να κάνετε comment και εγγραφή στο κανάλι μας. Και όλα τα άλλα αφήστε σε εμάς. Θα σας ενημερώσουμε πότε θα γίνει η κλήρωση. Θα σας περιμένω στο επόμενό μου βίντεο. Κάθε Δευτέρα ένα νέο, ωραίο, λαχταριστό βίντεο ξεκινάει. Εσείς και εγώ μαζί. Πολλά φιλιά, κορίτσια μου. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο.